Λοιπόν, τώρα θα δείξουμε τον επάνω όροφο. Να βγάλω λίγο αυτή την κατασκευή την πρόσθετη που βάλαμε. Ο επάνω όροφος είναι αυτό το πρόσθετο κομμάτι, το οποίο βέβαια είναι πάρα πολύ σταθερό, γιατί έχει βάση από κάτω. Λοιπόν, συγγνώμη λίγο. Η βάση είναι ακριβώς έτσι. Βάλαμε ένα κομμάτι ξύλο, από το ξύλο που έχουμε βάλει γύρω-γύρω περιμετρικά του κλουβιού. Το βιδώσαμε πάνω κάτω και στη μέση. Και μετά βιδώσαμε και 2 κομμάτια ξύλου. Τα ποδαράκια του και είναι έτοιμο. Είναι πρόσθετα, σου μπαίνει, βγαίνει, πολύ εύχριστος. Το βάζουμε. Προσθέτουμε τα χαρτόνια που είχαμε πάλι, για να μην βρέχει το ξύλο, αν και τον πάνω όροφο ποτέ δεν τον έχει κατουρίσει. Λίγα κακά και το έχουν φύγει μόνο, αλλά δεν είναι τίποτα. Βάζουμε και τα paper clips, να μην φεύγουν τα χαρτόνια. Και είναι έτοιμος. Αυτός είναι ο επάνω όροφος. Πουπίκο, ανέβα. Ανέβα, Πουπίκο μου. Ανέβα, λέει.